Συνέδριο Capture Θεσσαλονίκης 2023 και μαζί μας για ακόμα μία χρονιά η εταιρεία Μανιός και ο Ανδρέας, ο οποίος θα μας πει τι ωραία πράγματα μπορούμε να δούμε στο περίπτερο της εταιρείας. Είμαι ο Ανδρέας Μαυρογιάννης από τη Μανιός Tools ΕΠΕ. Είναι μεγάλη μας χαρά που ήρθαμε και πάλι στην Θεσσαλονίκη. Λατρεύουμε τις ευκαιρίες που μας δίνετε να ερχόμαστε σε αυτή την υπέροχη πόλη και να σας βλέπουμε ξανά από κοντά. Και αυτή τη φορά τιμήσαμε την παρουσία μας με 11 γεμάτες κούτες εξοπλισμό. Ακόμα το συζητάμε κάτω στην Αθήνα πόσα πολλά πράγματα φέραμε, αλλά θέλαμε να τα φέρουμε για να τα δείξουμε όλα. Ναυαρχίδα και των προϊόντων που φέραμε είναι η νέα σειρά βιντεοκαμερών της Canon, η XA65 και 75, τις έχουμε στο περίπτερό μας. Ελάτε να πάρετε υλικό να τις δείτε και εσείς από κοντά, είναι υπέροχες. Αλλά έχουμε και ένα σωρό εργαλεία και λύσεις για οτιδήποτε έχει να κάνει τη ζωή του βιντεογράφου και του φωτογράφου πιο εύκολη, αφού έχει την κάμερα στα χέρια του. Τώρα, για όλες τις υπόλοιπες απορίες, ελάτε να σας δώσουμε τα φώτα μας. Εκτός από τα φώτα σας, Ανδρέα μου, δώσε μας και την άποψή σου για τη φετινή διοργάνωση του συνεδρίου Capture. Δεν περιμέναμε κάτι λιγότερο. Η Οργανωτική Επιτροπή έχει βάλει τον πύχη πολύ ψηλά. Το διαπιστώσαμε και προτριετίας που είχαμε έρθει. Ήμασταν σίγουροι ότι θα είναι τουλάχιστον στα ίδια επίπεδα και όλα είναι μέχρι στιγμής υπέροχα. Η οργάνωση είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή και περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να το διαπιστώσει και μόνος του.